Λοιπόν, αγόρια, το challenge μας έχει ως εξής: μπάσκετ, βολές. Πάμε να κάνουμε νέο challenge δηλαδή. Μικρή, μεγάλη. Ωραία, είμαστε έτοιμοι? Ναι. Πιστεύετε θα νικήσετε ή θα χάσετε? Ακούω προβλέψεις. Εμείς θα νικήσουμε. Δεν ξέρουμε εμείς. Λοιπόν, άρα λοιπόν ξεκινάμε μικρή, μεγάλη. Βολές. Όποιος καταφέρει, θα βαράει ο καθένας από 5. Όποιος τις βάλει παίρνει μία νίκη. Στις 5 νίκη. 5 ο Στέλιος και 5 εγώ. Ναι, 5 φορές εσύ εναντίον. 5 συνεχόμενες, ναι. Μετά θα βαρέσεις, θα κάνετε ζευγαράκια. Ποιοι θα παίξετε μεταξύ σας. Διαλέγτε με ποιους παίκτες θέλετε. Ωραία, Και ο Φώτης το ίδιο θα διαλέξει. Περίμενε να σας εξηγήσω. Θα διαλέξει ο καθένας όπως θέλει, αλλά θα βαράει 5 ο καθένας. Συνεχόμενα. Ο ένας θα κάθεται από κάτω, θα του δίνει την πάσα. Και μετά ξανά ο επόμενος. Όποιος νικήσει παίρνει μία νίκη. Στις πόσες νίκες? Στις 5 νίκες. Μπαμπά. Ωραία, Παναγιώτη, να πάρω εγώ το μάγκη στο Στέλιο. Μπαμπά. Το θέμα είναι τι σας συμφέρει. Μπαμπά. Ορίστε. Δεν σε ρωτήσω κάτι. Πες μου. Άμα νικήσουμε, Πάω με το Μάνο. Ωραία, ζευγάρι για ο Μάνος με το Φώτη. Τι ομάδα είναι? Όχι, είναι αντίπαλοι. Μικρή μεγάλη παίζουμε. Μπαμπά, να σε ρωτήσω κάτι. Πες μου. Άμα νικήσουν αυτοί παράδειγμα ή εμείς, θα παίξουμε ένα Βιέννα. 1v1, ναι. Εγώ παίρνω το Παναγιώτη και εσύ το Μάνο. Ωραία, ναι, έτσι είπαμε. Δεν είμαστε ομάδες, ζευγάρι. Όχι, ομαδικά παίζουμε, μικρή μεγάλη. Ναι, το ξέρω, λέω δεν είμαι ομάδα εγώ με το Μάνο. Εγώ με το Στέλιο είμαι. Ναι, εσύ με το Στέλιο ακριβώς. Να βαράνε αυτοί. Περίμενε. Ή εγώ το ζευγάρι. Θα κάνουμε τα δυο ζευγάρια. Πέτρα μου, λίβεις, αλή, χαρτί. Χαρτί. 1-0 νίκησα. Παίζεις πρώτος. 5. Από κάτω περιμένει ο ένας. Με το Μάνο παίζει. Ο Μάνος που παίζει. Όχι Στέλιο εσύ, στην ομάδα σου. Ο Μάνος θα δίνει την μπάλα και μετά θα παίξει ο Φώτης. Και μετά εγώ. 5 βολές βαράω. 5, ναι. Λοιπόν, με το 3, έτσι. 1, 2, 3. Μία και καμία. 0 στις 2. Έλα Φώτη. Το έβαλες. 1 στις 3. 1 στις 4. 1 στις 5. Ο Μάνος. Είμαστε αντίπαλοι. Αντίπαλοι είστε. Μικρή μεγάλη. Και μετά βαράω εγώ. Που θα κάνω 5 στα 5. Μία και καμία. Εγώ έβαλα 1 ή 2. Μία και 2 και καμία. 0 στις 2. 0 στις 2, ναι, σωστά. 0 στις 3. Πήρε τη νίκη, μου φαίνεται πως βαράει. 1 στα 4. Το βάλει, πήρε πόντο. Ναι, η μικρή. Ξαναβαράτε, όχι, πρέπει να τελειώσει. Βαράτε από 2 καθένας. 3 ή 2. δύο. Μία και καμία. Φώτη, βάλει το. 0 στις 2, Φώτης. Αν βάλει μία, ο Μάνος πήρε το πόντο, η μεγάλη. Μετά βαράμε πάλι 5. Μία και καμία. Μετά βαράτε 2 πάλι. Από μία. Από 1. Παραλίγο, από μία. Μετά θα βαρέσω εγώ και μετά Παναγιώτη. Ναι, περίμενα να τελειώσουν οι μεγάλοι. Ό,τι βάλω. Οι αντίπαλοι μάλλον. Αν τη χάσει ο Μάνος, Ένα πόντε μικρή. παίρνουν ένα πόντο οι μικροί. Ξανά από μία, ξανά από μία. Μεγάλο ντέρμπι. Μέσα. Άχασες. Εάν το χάσει παίρνεις πόντο, Φώτη. Ναι, το πήρα. Ω, μεγάλο ντέρμπι. Μικρή εναντίον μεγάλη. Τότε μου το χάσει και στο βάλει χάσει. Όχι ρε. Αν το βάλει ο Μάνος, τελείωσε. Παίρνουν οι μεγάλοι πόντο. Δεν πρέπει να είσαι μπροστά από την γραμμή. Τι σου είναι? Νίκησαν 1 πόντο. Τότε βαράω. 1-0 η μεγάλη. Τώρα πες το άλλο ζευγάρι. Πρώτος του Στέλιος που είναι μικρός. 1 στα 1. 1 στα 2. Μισελάρα. 1 στα 3. Τώρα θα μπει. 1 στα 4. Βάλτο. 2 στα 5. Ω, Μπράβο ρε Στέλιο. μη. 0 στα 1.
1 στα 2. Μεγάλο ντέρμπι. 2 στα 3. Αν τη βάλει τελείωσε. Τέλος. 3 3 στα 4. 2-0 η μεγάλη. Τέλωσες. 2 πόντο. 4 στις 5, όχι. 2-0. Πριν ποιος άρχισε πρώτος, εσύ? Γιατί να το κάνουμε βασικά ωραία. Τώρα να είμαστε άλλο ζευγάρι. Συνεχίζουμε το ίδιο ζευγάρι, πάμε. Κάνε εσύ, εγώ είχα αρχίσει πρώτος. Χάνουμε 2-0. 2-0 η μεγάλη. 0 Ότι πάμε να τους ξεφτυλίσουμε. και 1. 1 στα 2. Όλα αυτά τα είχα. Μεγάλο ντέρμπι. Το βάλε. 2 σαν κειμένα θα γίνει, κοίτα. 2 στα 3. 3 στα 4. Το ίδιο με εμένα. Ποιοι. 4 στα 5. Όχι, βάλ τα 5 στα 5. Άμα χάσεις μία τελείωση. Βάλε 4. Τέλος, πόντος. Βάλες 2, 3. 1 στα 3. Τελείωσε, βρε, τι το παίζεις. Δεν πειράζει. 2 στα 4. 2 στα 5. Ο Μάνος 3 είχε βάλει. Τελείωσε, 4. 3-0 στο σκορ. 3-0 στο σκορ. Οι μεγάλοι ισοπεδώνουν τους μικρούς. Το χάσε. 0 και καμία. 0 στις 2. Μεγάλο ντέρμπι. Το χάσε και αυτό. 1 στα 3. Εγώ το βάλω. 1 στα 4. Σε πριν βάλεις 2. Τα μικρά δεν πάνε καλά. 1 στα 5. 1 στα 5. Αν βάλει 2 στέλιος παίρνουν πόντος. Θα τα βάλω όλα. 1 στα 1. Ωραίος τέλειος. Αν βάλει 1 νικήσανε. Θα τα βάλεις όλα. Παίρνεις πόντο, ό,τι και να γίνει. 1 στα 2. Αν μπει 1, πόντος η μικρή. 1 στα 3. 1 στα 4. Απίστευτο. Απίστευτο. Πόντος. 2 στα 5 η μικρή. Αλλάξτε ζευγάρια τώρα. Παναγιώτη, κάνεις εσύ πρώτος. Πάλι. Δεν πειράζει. 2 έβαλες. Είμαστε 3-1. 3-1 σκορ, ναι. Ότι πάμε να τη σοβαρήσουμε. 0 στα 1. 0 στα 1. 0 στα 2. 0 στα 2. 0 στα 3. 1 στα 3. 1 στα 4. 2 στα 4. Ωραίο Παναγιώτης. 5 στα 5 θα κάνουμε. 1 στα 1 ο Φώτης. 2 στα 2. Απίστευτο. 3 στα 3. Όχι, 2 στα 3. Πώς έβαλα 3. 2 στα 4. 3 έβαλα εγώ. Ναι. Αν το βάλεις παλιά. Όχι ρε. Πόντος. Πότε βαράω. 4-1. Αν νικήσουνε τελεία στο παιχνίδι. Βάλε 3 τουλάχιστον. Στέλιος τώρα. 1 και κανένα. 2 και κανένα. Τα 3 μπορεί. Οι μεγάλοι κυριαρχούν. 4-1 στο σκορ. 0 στα 3. 0 στα 3. Τα μικρά δεν μπορούν. 0 στα 4 και 0 στα 4. 0 στα 5. Μία να βάλει τελείως το παιχνίδι. κάτσε γιατί αυτό. Τέλος. Ενώ δεν κοίταζα. Να κάνουμε ομάδες τώρα, όχι με μικρή μεγάλη ομάδες. Πώς. Ωραία. Να πάει αυτοί οι δύο και εγώ με τον Μάνο. Βολές. Αλλά όχι, θα πάω εγώ ζευγάρι, ξέρω εγώ με τον Παναγιώτη, ο Στέλιος με τον Μάνο. Εγώ είμαι ομάδα Μάνο με τον Μάνο. Εντάξει, έλα, Πάμε να πάμε. παίξουμε κάτι 2v2.